Έχω όρεξη να κάνουμε διαλογισμό. Οπότε, ξέρεις τι θα κάνεις, Μπορείς να καθίσεις ή να ξαπλώσεις αναπαυτικά, να κλείσεις τα ματάκια σου, να πάρεις μια βαθιά και ήσυχη αναπνοή, γιατί αυτό που θα κάνουμε τώρα δεν είναι απλά ένας διαλογισμός. Είναι μια πράξη, ένα κάλεσμα επιστροφής στο σώμα σου. Είναι μια πράξη πραγματικά συμφιλίωσης με την δημιουργική δύναμη της ύλης. Αυτό που θέλω να κάνεις είναι να πάρεις το χέρι στο δεξί και να αγγίξεις απαλά τη γωνία εδώ πάνω από το στήθος και στον ώμο ανάμεσα, σαν να πατάς ένα κουμπί. Και πες μέσα σου, ανοίγω το ναό του σώματός μου. Εδώ ζει η αυθονία. Πάρε μια βαθιά ανάσα και νιώσε το στήθος σου να μεγαλώνει και να απλώνει. Το σώμα σου δεν είναι βάρος, είναι όργανο πλούτου. Εδώ είναι το κανάλι από το οποίο η γη και η πηγή ενώνουν τις δυνάμεις τους. Χαλάρωσε. Φέρε την προσοχή σου τώρα στο δέρμα σου. Μπορείς να αισθανθείς τη θερμοκρασία που υπάρχει στο δέρμα σου, άμα κάνεις έτσι ας πούμε, ή αν θέλεις μπορείς να πιάσεις τα ρούχα σου. Και αυτό είναι ένα άγγιγμα και να αισθανθείς το ύφασμα, την υφή, πώς είναι. Ό,τι μπορείς να αισθανθείς, μπορείς και να δημιουργήσεις. Σκέψου για μια στιγμή πόσα πράγματα έχουν γεννηθεί μέσα από το σώμα σου. Ιδέες, λέξεις, προϊόντα, υπηρεσίες, έργα. Όλα αυτά είναι από μέσα σου. Από αυτό το βαθύ, σοφό, αισθαντικό εσωτερικό σου. Τώρα, μπορείς να πεις μέσα σου, το σώμα μου είναι εργοστάσιο δημιουργίας. Ακούω τις ανάγκες του και τις μετατρέπω σε έργα. Ό,τι με συγκινεί, μπορώ να το μετατρέψω σε χρυσάφι. Ό,τι με ακουμπά, μπορώ να το κάνω χρήμα και φως. Πάρε μια ανάσα ακόμα και φαντάσου τώρα ότι κάθε όργανο σου αρχίζει να λάμπει απαλά. Το στομάχι σου που είναι η δύναμη της πέψης και της αφομοίωσης, δες το αυτό να γίνεται φωτεινό και να λάμπει απαλά. Τα χέρια σου, εδώ που είναι η πράξη, το άγγιγμα, η δημιουργία, η καρδιά σου, η πρόθεσή σου και η αγάπη, ο λαιμός σου που είναι η έκφρασή σου, ο λόγος σου και η αλήθεια σου. Κάθε κομμάτι του σώματός σου είναι εργαλείο αυθονίας. Εισπνοή, εκπνοή, χαλαρά και σκέψου τώρα ένα αντικείμενο που έχεις δημιουργήσει ή το έχεις προσφέρει. Δεν ξέρω, ας πούμε για μένα μπορεί να είναι ένας διαλογισμός, ένα μάθημα, ένα post, μια συνεδρία, οτιδήποτε. Αυτό, ό,τι και να έχεις φτιάξει και το έχεις προσφέρει, δες το να λάμπει μέσα από σένα. Και καθώς εσύ το προσφέρεις στον κόσμο, βλέπεις να επιστρέφει σε σένα σε μορφή αγάπης, στήριξης, χρήματος, επέκτασης. Και αφού το βλέπεις αυτό μέσα σου, χαμογέλασε απαλά και πες: η γη με ευλογεί όταν τιμώ το σώμα μου. Η πηγή δημιουργεί μαζί μου όταν ενσαρκώνω το φως μου. Είμαι πύλη, είμαι δημιουργός. Η αυθονία δεν έρχεται, ζει ήδη μέσα μου. Εισπνοή, εκπνοή αργά και άφησε αυτό το μήνυμα να απλωθεί στα κύτταρά σου. Κάθε φορά που θα νιώθεις το σώμα σου, θέλω να θυμάσαι ότι αυτό είναι το εργαλείο με το οποίο δημιουργείς τον παράδεισό σου στη γη. Όταν είσαι έτοιμος ή έτοιμη, φέρε απαλά την επίγνωσή σου στο δωμάτιο που βρίσκεσαι, κούνησε τα χεράκια σου, τα δάχτυλά σου, τα πόδια σου, τα χέρια σου και άνοιξε σιγά σιγά τα ματάκια σου. Αυτόν τον διαλογισμό να το κάνεις όσο συχνά αισθάνεσαι και θα λες: είμαι η ενσάρκωση της αυθονίας και σήμερα δημιουργώ με απόλαυση και παρουσία. Είναι πολύ σημαντικό να καταλαβαίνεις τι κάνεις και να είσαι συνειδητός δημιουργός. Ξεκουράσου, χαλάρωσε και δημιούργησε. Πολλά φιλιά, καλό βράδυ.